Αυτή είναι η Multistrada V4 Rally και δεν τη λένε Rally επειδή θα τρέξει στον Dakar, αλλά επειδή έχει κάποιες πολύ βασικές διαφορές. Καταρχάς έχει ακόμα μεγαλύτερη διαδρομή αναρτήσεων. Οπωσδήποτε εμπρόστια ζάντα 19 εντζών. Έχει όμως και 8 λίτρα μεγαλύτερο τεπόζιτο και αυτό δεν φαίνεται. Δεν έχει αλλάξει η εξωτερική εμφάνιση του τεπόζιτου. Έχει καταφέρει η Ducati και έχει κρύψει αυτά τα 8 λίτρα εσωτερικά. Έχει και μεγαλύτερο ανεμοθώρακα. Όπως και να έχει, όποια και να γουστάρεις, είτε τη Ducati Multistrada V4 στάνταρ έκδοση, είτε τη Rally, αυτό που δεν αλλάζει είναι το γκάζι, είναι το συναίσθημα, είναι ότι γκαζώνει ντουκατίσια.